βλέπετε τις δύο συναγρίδες και τη μια τη Σφυρνούδα και τον κύριο Γιώργο. Εντάξει, θεωρείτε με και εμένα. Έλα ο φίλος Έλα, Έλα Μιχάλη. έλα με τα ψάρια εδώ, με τα ψάρια Μιχάλη. Σήκωσε τα ψάρια πάνω. Έλα Γιωργάκη μου να βάλουμε αυτή την πρώτη. Έλα. Έναν κοντινό στο ψάρα, καλώς. Να δούμε και την επόμενη. Έλα και η Έλα και επόμενη. η επόμενη, έλα, Μικρή, έλα. αλλά καλή. Καλή. Τρώεται νου. Να Έχω δούμε και τούτη που είναι λίγο πιο μυαλή που τη σφύρναν την δεύτερη. Ωραίος.